πως ήταν λάθος σου να με πληγώσει. Αφού με βλέπεις με τριμμένο χαρακτήρα, δύσκολες ώρες με κάνεις να περνάω. Χωρίς εσένα δεν μπορώ εγώ να ζήσω, το φέρει η μοίρα μου να σ' αγαπήσω. Χωρίς εσένα δεν μπορώ εγώ να ζήσω, το φέρει η μοίρα μου να σ' αγαπήσω. Να είστε καλά, παιδιά. Πάμε και ένα Τζορτζ Μαργά. Τζορτζ Μαργά. Το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω και δεν πρόκειται σε σένα να γυρίζω. Μια μαλλιά και ξεγραμμένη ιστορία δεν μπορεί να μου αλλάξει τίποτα. Κι αν γινόταν μόνο για να σε μιλούσα, στη ζωή μου τίποτα άλλο πιο πολύ δεν θα ζητούσα. Κι αν γινόταν μόνο για να σε μιλούσα, στη ζωή μου τίποτα άλλο πιο πολύ δεν θα ζητούσα. Το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω και δεν πρόκειται σε σειρά να γυρίζω. Μια μαλλιά και ξεγραμμένη ιστορία δεν μπορεί να μου αλλάξει τίποτα. Αν γινόταν μόνο για να σε ξεχνούσα, τη ζωή μου τίποτα άλλο πιο πολύ δεν θα ζητούσα. Κι αν γινόταν μόνο για να σε ξεχνούσα, στη ζωή μου τίποτα άλλο πιο πολύ δεν θα ζητούσα.
έπεσε μαζί μου στο βρέφο. Είναι πια δυνατό να φύγω. Λίγο σιγά συνήθισα αυτά μου όλα φύγω. Που σε θέλει, βαθιά μου, λίγο. Η αγάπη σου δεν πάει στο πνευμό. Λίγο σιγά συνήθισα αυτά μου όλα φύγω. Που σε θέλει η καρδιά μου, λίγο. Η αγάπη σου δεν πάει στο πνευμό. Καρδιά μου, την κάμερα. Και στη συνέχεια έχουμε οριαντάλια. Ο Γενικός Αρχηγός, ο κ. Ηλιάς Ουγλώνης, θα έρθει στην διαδρομή. Ο γείτονας, στον γείτονα. Καινόριος μου γείτονας άλλο. Καλησπέρα σε όλους. Αργήσαμε λίγο να κόψουμε με την πίτα, αλλά αργήσατε κι εσείς. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, καλή χρονιά σε όλους, με υγεία. Και ό,τι άλλο επιθυμείτε. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον Αντιδήμαρχο Νικόλα Φίκηρη, τον εκπρόσωπο της ΕΠΣ Μεσσηνίας κ. Κανελόπουλο, τον πρόεδρο του διαμερίσματος Λογά Γιάννη, τον πρόεδρο του
και τον αντιπρόεδρο της ομάδας Κρασακόπουλο Σπύρο και όλους φυσικά εσάς που παρευρεθήκατε και σήμερα. Εντάξει, χωρίς εσάς, εντάξει, δεν θα ενισχύει με την ομάδα. Όλα αυτά για τα παιδιά γίνονται. Το προπονητή φυσικά, θα συνεχίσω, το προπονητή φυσικά, Νικόλα Αδαμόπουλο, το γυμναστή, μη βιάζεσαι Κοσμά, μη βιάζεσαι. Το γυμναστή εδώ, τον κύριο Παντασόπουλο. Που κρύβονται γιατί δεν θέλουν τα φώτα και τα ευχαριστήρια. Λοιπόν, μιας και είναι εδώ και αναφέραμε και τον πρόεδρο, τον αντιπρόεδρο της Κορώνης, να ανακοινώσουμε και μια μεταγραφή που θα γίνει τώρα μέσα στην επόμενη εβδομάδα, του Δημήτρη του Βέργη. Λοιπόν, χωρίς λεφτά, εντάξει, αυτό εννοείται. Ευχαριστούμε να πω τώρα. Ναι. Ευχαριστούμε τη Δημοτική Αρχή, πρέπει να το πούμε αυτό, για όλα αυτά που είχε υποσχεθεί και τα έκανε πράξη, τις μπάλες, τη μαρμαρόσκονη, τα λεφτά φυσικά που έταξε και τα έκανε. Λοιπόν, υποσχέθηκε και χορτάρι και φως. Τώρα θα μας πει ο κύριος Νίκος Βίκυρης τι θα γίνει σχετικά με αυτά. Θα μας πείτε, γιατί όλος ο κόσμος αναμένει να δει. Θα δει χορτάρι ή φως. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Θέλω να ευχηθώ σε όλους σας χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία και ευτυχία. Από ό,τι ξέρετε, ό,τι έχει πει η Δημοτική Αρχή μέχρι τώρα το έχει κάνει πράξη. Αυτό που θέλω να τονίσω, ότι την επόμενη χρονιά, η καινούργια σεζόν, τα παιδιά της ομάδας θα παίζουν σε χόρτο. Ένα πρόβλημα υπάρχει μόνο στο ρεύμα, πιστεύω ότι και αυτό θα το ξεπεράσουμε. Θέλω να ευχηθώ στον προπονητή της ομάδος, στα παιδιά της ομάδος, να είναι υγιείς, να κάνουν πιο πολλές προπονήσεις, γιατί από ό,τι μαθαίνω δεν πάνε στο γήπεδο. Θα σας φτιάξουμε το χόρτο για να είσαστε κάθε μέρα εκεί. Για σας τα κάνουμε. Και δύο διευκρινήσεις ακόμα. Η Δημοτική, αγαπητοί φίλοι, δεν έχει αντιδήμαρχο. Έχει εντεταλμένο σύμβουλο, ο οποίος θα κάνει τα καθήκοντα του αντιδημάρχου. Αυτό θα ανακοινωθεί ίσως και αύριο, αν όχι αύριο μέσα στη εβδομάδα. Η διαδικασία της Δημοτικής Ενότητας Έπειας θα λειτουργεί όπως λειτουργούσε και μέχρι σήμερα. Εγώ θα είμαι μαζί σας, θα είμαι μαζί με τον προπονητή, μαζί με την Πρόεδρο και το Συμβούλιο, γιατί την χάνει να είναι και ανιψά μου και είναι τιμή για όλους μας που έχουμε μία γυναίκα πρόεδρο στην ομάδα μας. Θέλω να ευχηθώ σε ένα παιδί δικό μας που ξεκινάει την καριέρα του στο κομμάτι της διαιτησίας. Είναι ο Κώστας ο Αδαμόπουλος. Πάει πολύ καλά, του εύχομαι να συνεχίσει. Εγώ προσωπικά από την πλευρά μου, από ό,τι μπορώ να βοηθήσω θα το κάνω και το έχω κάνει. Θα είμαι μαζί του σε ό,τι με χρειαστεί. Λοιπόν, εύχομαι και πάλι σε όλους να είσαστε καλά, να περάσετε μια όμορφη βραδιά και συγχαρητήρια σε όλους. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Κάτι τελευταίο που ξέχασα και τον κύριο Κατσαπάρα, γιατί και ο κύριος Κατσαπάρας Χαρακοπιός στηρίζει την Αερογκάς. Μας έδωσε μαρμαρόσκονη για το γήπεδο. Λοιπόν, τώρα ο Γενικός Αρχηγός Βαριάς ο Σουβλέρης θα κόψει τη Βασιλόπιτα. Να έρθει και ο Γιώργος ο Χριστόπουλος, ο Σπαλέμαχος ας πούμε. Όχι, ο πιο παλιός, πέρσι σηκώθηκε ο Θοδωρής, φέτος ο Γιώργος. Πέρσι ο Θοδωρής, είναι ο φέτος και δύο.
δρολογιά και μου κάνει κολπά έχει τέτοια φωτιά άμα ανέβαινε το σκαλοπάτια ανέβαινε κι αν τα δυο της μάτια μου ανάψανε ποτέ Όσο
που έχω δεν μπορώ να αφήσω και τα λίγα φιλιά σου που πικραίνουν το στόμα.
Μπορεί να έφυγες σε ένα μισό λεπτό και με οδήγησες για να με πεις τρελό. Μπορεί και να με πεις τρελό, ακόμα σ' αγαπώ και ακόμα σ' αγαπώ. Είσαι παντού, είσαι παντού, είσαι δική μου, μα είσαι αλλού. Είσαι παντού, είσαι παντού, είσαι δική, μα είσαι αλλού. Άστε καλά. Θα μιλήσει κάποιος τώρα. Η κυρία Πρόεδρος, λέει αλογιοφόρο αγορά. Πάρτε κυρία Λαχία. Πάρτε κύριε Λαχία. Καλό, από την ανάποδη το πάρει. Πάρε και την παπαδιά, Γιάννη. Η παπαδιά δεν λιωμίσει. Και την παπαδιά να πούμε και το δεσπότη, όλα τα πούμε σήμερα. Η παπαδιά. Λοιπόν, να κάνουμε και την κλήρωση. Πρώτο χώρο, δωρεοπιταγή 20 ευρώ από το εργαστήριο Ζυμαρικών, Αδαμόπουλος Δημήτρης. Το νούμερο ΔΕΛΤΑ 73. Θα παίρνεις υλοποιητές χρονιάς. Το δεύτερο 10 κιλά ελαιόλαδο από το ελαιοτριβείο Νικόλαος Δούκας. Αριθμός Α29. Μπράβο, έτσι. Το τρίτο, ένα κουτάλι ουλίσσι από το καφενείο του Νίκου Φίκης. Αριθμός Α82. Το πρώτο είναι το δεύτερο 83, το δεύτερο Α29 και το τρίτο Γ82. Ναι, άμα φωνάζετε όλοι δεν ακούτε όλοι, φυσικό είναι. Το τέταρτο δώρο, κούρεμα και χτένισμα στο κομμωτήριο της Γιώτας Γελαδά, ο αριθμός Α62. Πέμπτο δώρο από το φαρμακείο Σαμουράς, ο αριθμός Α63. Τι πήρα? Να κούρεμα. Ένα πεμανάκι. Από το κατάστημα εθνικού εμπορίου του Σάκη Κασιμιώτη, ο αριθμός Β65. Έχει και μαφή δωρό. Κομμωδία τα βγαίνω από το Και καινούργιο λαστιχάκι για το Τρία κοτσιδάκι. κιλά χοιρινές μπριζόλες από το κρεοπολείο του Σαράτου, του Ροκπαραγιωτάκη στη Λογά. Παρακάτω. Το γάμα 11. Γιώτα, ετοιμάσου να του κάνεις τρεμανάτα. Το γάμα 11. Ένα πάγκλωμα από το σούπερ μάρκετ Σουβλέρι Ιωάννης Λογά, ο αριθμός Δέλτα 60. 3 κιλά κρέας από το κρεοπολείο του Θοδωρή Παπανδρέου στον Άγιο Ανδρέα, ο αριθμός Ε39. Ένα τραπέζι για 4 άτομα στο εστιατόριο Ελλάς, εδώ από το Χόντελ Ιωδατόπουλο, ο αριθμός Δέλτα 12. Ένα κρίσταλο από το σούπερ μάρκετ Άγγελο Πετρουλάκη στη Νέα Κορώνη, αριθμός Γ59.
και μια φρυγανιέρα από την ομάδα. Μπράβο, μπράβο, φρυγανιέρα. Ο αριθμός Γ16. Ευχαριστούμε πολύ και του χρόνου να είστε καλά. Μπράβο, ναι. Δεν βάζω τη συνέχεια. Τζόνι Βόντερ Φράινάιζ, στην άκρη δεν υπάρχει κανένα. Περάστε καλά. Μπράβο, Υγεία, ευτυχία. Τζόνι Βόντερ. Ακούσουμε λίγο κάτι. Παπαδιά, στο Σταυροκουμποτό, το Ριγέ Σακάκι, Έλα πάμε για το Φώτη, παραγγελία μαγαζά τώρα. Πήγα να δω ένα φίλο μου, λέει. Και μετά θα το ταιριάξω παιδάκι, υπήρχαν τα λεφτά, δεν θα υπήρχε μίσος. Είναι ακριβώς η ίδια μουσική, μόνο που αλλάζουν τα λόγια. Κολλημένα τα χαρτιά του ράφανε και τα σιδερά ραΐσαν και οι πέτρες κάψαν.
τραγούδια μες στην πόρτα κολλημένα τα χαρτιά τράπανε και τα σιδερά ήσαν και οι πέτρες κλάψανε. Δεν υπήρχανε τα λεφτά.
το χειρότερο. Τα παλιά που το ποτίζει στο παπά, το ποτίζει το